Αυτά λάστιχον. Τώρα αυτά για πάσα Ρωσία μανασιάσας. Και ξέρει τίποτα να καλατζεύουν αυτά. Τελεία από κάπου δεν τσοπάνους. Έρθε. Περίμενε βρε, λέει Αλέκο. Περίμενε λίγο. Έλα, λέγε. Που λες. Έρθε τσοπάνουν, κούζε τον. Help. Πάει πάνω, λέει αουντούβε. Λέει λάστικον. Λάστικο. Διερθώνατε εγώ, για που λες εκείνος Τσοπάνος Πρατσαράς. Κάτσε χέρια, τα πανάτα ήταν. Πέρ το άλλο. Αού τα πράτσαρα. Τελέπει άλλε. Όχι τον τελέπει πολλά καλό λέει πέσας. Που λέει στέκια τον κα. Και σου λέει άλλο που έβρικα τον. Πατία την κάτκα μετά ο Τσοπάνος όπως ήταν και εξαμένος. Κλώθια τραποδά, κλώθια τραπική, πήρα την βάρια τραπέζα αυτοκίνητο, γαμία τραπέζα από εδώ, κλώπο, έτσι. Όλοι να τα στάσεις εκεί είναι παλαλώθη. Από κάποτε τελείωσε. Λέει σε παρακαλώ, έλα μαζί μου λέει, στο Γαλλία. Εγώ έχω λεφτά πολλά. Αφάζεσαι, αποτίζεσαι, ό,τι θέλεις και θα δουλεύεις εσύ μόνο να γαμίσουμε. Λέω εγώ τα πρόβατα μου και αφήνατα. Όχι, αού τη ζωή σορμάνια και αφήνατο. Άμα θέλεις, έπαρ' τον αδελφό μου. Λέει, ο αδελφός πάει καλός, έτσι, χαμεί καλά. Άραψε να φανταστείς, εγάμισε έναν άρκον και ακόμα μέλ κουβαλεί για τώρα. Ωραία.